Πάλι φεύγει μόνος του. Και το έχω και σε βίντεο. Εντάξει, 15 άτομα. 30. Ξεκίνησε 30 δευτερόλεπτα και 5-0 είναι. Έλα. Φωνάσε. Ψηλά το πόδι και θα τα πούμε αύριο, έτσι, περαστικά. Μπράβο ρε Πέρι. Ναι, τώρα λες μπράβο. Έχω και το lay-up του Αλκιέ, το τράβηξα βίντεο. Ναι. Ναι. Μέσα, το έχεις. Μόνο. Και δεν έδειξε. Δεν τρέπεσαι. Σταμάτα να μας κράζει. Ατομικό να πάρει πόντο. Ναι, πώς είναι αμυντό. Άλλο εσωτερικό. Φαντάζομαι που είναι. Δεν το φάνε εσωτερικό. Σκύψε λίγο ακόμα. Σταμάτα να μου φωνάζεις σήμερα. Μέσα είναι το 13. Ο Άγγελος ρωτάει αν παίζει ο Περικλής. Α, ωραία, πολύ ωραία. Στο βίντεο. Για βλέπει μετά τα λάθη του. Ναι. Εγώ περιμένω την τάπα του Περικλή στο άρθρο. Πατέρα για αυτή την τάπα. Θα δώσω άλλα 4 ευρώ. Γι' αυτό τραβάω βίντεο. Κρίμα τον boy σου. Γιατί δεν πάνω το Περί. Μπράβο! Ντέρμπι. Όχι επειδή τραβάω βίντεο, σταμάτω. Γίνει κάτι να είναι χάσει. Παίζουμε 4. Το Πέρι μας είναι. Μπράβο! Δεν πειράζει τώρα. Μπράβο ρε Άλκη, Το έχω. Σήκω! Σηκάρω αυτός. Σηκάρω, δε. Σηκάρω, δε. Πρέπει να είναι ολομόναχος και όλοι να είναι εκεί. Σταμάτα. Τι να κάνω. Δεν έχει βρει τα πατήματά του παιδί. Ρε καλή πάσα.
Σταματάω. Δεν περιμένει.